πάρτι προχθές. Δυστυχώς δεν είμαι πια 23, είμαι 33. Τότε βρωμοκοπούσα ούζο και ελπίδα, τώρα βρωμοκοπάω μόνο ούζο. Έκατσα σε μια γωνιά, σκέφτηκα ότι το κίνητρο λείπει πια, ρε πούστη. Το κίνητρο σε εμάς που τριανταρίσαμε. Δηλαδή ένας άνθρωπος που θα κάθεσαι και θα καπνίζεις και θα πίνεις για αυτόν όλο το βράδυ. Βλαμμένοι είστε. Αυτό είναι το σοβαρό κομμάτι. Και λίγος ρομαντισμός. Εκατομμύρια βιβλία γραμμένα από μεγάλα μυαλά για κάθε πιθανό θέμα, κανένας τους δεν ξέρει τίποτα περισσότερο από εμένα για τα μεγάλα ερωτήματα. Διάβασα Σοκράτη ότι πως ξεπετούσε αγοράκια, σήμερα δεν μπορεί να μου πει τίποτα. Και Νίτσε, με τη θεωρία της αέναης επανάληψης, είπε ότι τη ζωή που ζούμε τώρα θα την ξαναζήσουμε πολλές φορές στην αιωνιότητα. Υπέροχα. Υπέροχα. Θα ξαναζήσω ότι από 5 χρονών έβλεπα το σόι μου στο Κιλκής να σφάζει μπροστά μου κατσικάκια. Θα ξαναζήσω ότι έμεινα στον τόπο στη Δευτέρα Λυκείου και οι κολλητοί μου αντί να μου συμπαρασταθούν μου λέγανε «Εμείς μεγάλοι πάμε βόλτα, θα δεις μαζί μας ή θα μείνεις». Θα ξαναζήσω ότι μετά από ένα τρελό μεθύσι έκανε μετό στα IKEA, στον εκθεσιακό χώρο, στις κουζίνες, και ο ηλίθιος άνοιξα και την βρύση, περίμενα να τρέξει νερό. Πήρα μια πετσέτα, σκέπασα το κινητό και είδα ότι με γράφει κάμερα. Θα ξαναζήσω ότι ένα Πάσχα έκανα δώρο στον παππού μου ένα μηχανισμό περιστροφής σούβλας που είχα φτιάξει εγώ από μοντέρ πλυντηρίου και ήταν συγκινητική στιγμή. Το μηχανισμός γύριζε άψογα, το αρνί γύριζε άψογα, όλοι στο ζώο ήταν συγκινημένοι και ξαφνικά ακούγεται από το μοντέρ ένα κλακ και μπαίνει στο πρόγραμμα στύψιμο. Μαζεύαμε το αρνί από 3 χωράφια. Η θεία μου Τόγια που θέλει κεφαλάκι περίμενε έτσι. Θα ξαναζήσω ότι ήμουν ένας σπουδαστής στα ΤΕΙ Χαλκίδας, στα ψαχνά, σε αυτό το χωνευτήρι ανθρώπων και ιδεών και περιτριγυριζόμουν από νεολαίες κομματικών παρατάξεων. Θέλω να σας πω κάτι για αυτά τα παιδιά, όπως έχει πει ο Γκράουτσο Μάρξ, μπορεί να μιλούσαν σαν ηλίθια, μπορεί να περπατούσαν σαν ηλίθια, αλλά μην ξεγελιέστε, ήταν ηλίθια. Θα τα ξαναδώ όλα μαζί μαζεμένα, να χτυπάνε παλαμάκια και να λένε και κουκού. Δεν αξίζει. Τέλος. Φαντασιώνομαι την ιδανική κοινωνία, όπου διοικώ εγώ. Κύριος στόχος, η πάταξη του κλισέ. Μπορείτε να είστε όσο εγκληματίες θέλετε, κλισέ δεν θα παίζει.